Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας εδώ στα γραφεία της Λάρισα.net τον καλλιτεχνικό διευθυντή της Λάρισσας, πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης 2021, τον καλλιτεχνικό διευθυντή τον κύριο Γιώργο Βουλγαράκη, και θα συζητήσουμε 20 μέρες μετά την ανακοίνωση της υποψηφιότητας για τις εξελίξεις και φυσικά για τα σχέδια από εδώ και πέρα της υποψηφιότητας της πόλης μας για να διεκδικήσει με αξιώσεις τον τίτλο. Καταρχήν, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκα. Και ευχαριστώ ιδιαίτερως και για την τιμή και για την σκέψη να μας καλέσετε. Αυτό βοηθάει σίγουρα την όλη προσπάθεια που γίνεται και το εκτιμώ ιδιαίτερως, γιατί βλέπω ότι στον κόσμο πρέπει να φτάσει αυτή η φωνή, και νομίζω ότι από ένα βήμα έτσι τόσο προβεβλημένο και καλό όσο είναι το δικό σας και από κάποια άλλα που υπάρχουν, θα έχουμε και εμείς βοήθεια σε αυτή τη δουλειά που κάνουμε, η οποία εξελίσσεται σε δουλειά σπρίντερ, γιατί ο χρόνος είναι ελάχιστος και τρέχουμε για να προλάβουμε. Ένα 20ήμερο μετά την εκκίνηση της Λάρισσας για να διεκδικήσει τον τίτλο, υπήρξε ανταπόκριση του κόσμου? Είδαμε μια μεγάλη συμμετοχή και στη διαδικτυακή σελίδα. Υπάρχει κόσμος που αγκάλιασε, που ήρθε κοντά σας για να στηρίξει αυτή την προσπάθεια, προσωπικότητες της Λάρισσας και της Θεσσαλίας, γιατί ουσιαστικά η υποψηφιότητα είναι και μια υποψηφιότητα για όλους τους Θεσσαλούς. Το εξής θα πω. Είχαμε πει ως στόχο να μαζέψουμε υπογραφές υποστήριξης και να φτάσουμε τον αριθμό 2021, που είναι και το έτος της υποψηφιότητας, και να το συνδυάσουμε κανονικά. Εμείς έχουμε υπογραφές και ο κόσμος μας στηρίζει. 2021 πολίτες της Λάρισσας είπαν προχωρήστε. Πέσαμε από τα σύννεφα, γιατί έχουμε υπερδιπλασιάσει αυτό τον αριθμό και συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν μια εξαιρετικά ευχάριστη έκπληξη για μας, διότι όχι μόνο υπέγραψε ο κόσμος υποστήριξη, αλλά ξεπέρασε και το όριο του αριθμού 2 φορές που εμείς υπολογίζαμε. Αυτό είναι μια εξαιρετικά ευχάριστη έκπληξη, αλλά και τονίζει και την ευθύνη πια που έχουμε, γιατί υπάρχει μια συμμετοχή και μια βούληση του κόσμου εξαιρετικά έντονη. Έχουμε ένα δύσκολο δρόμο μπροστά μας. Παράλληλα, μαζί με τις υπογραφές, ξεκινήσατε και την χαρτογράφηση των πολιτιστικών κυτάρων και των πολιτιστικών συλλόγων της πόλης, με μια συνάντηση που προγραμματίστηκε αρχική. Θα το πω και ας φανώ λίγο ο κακός. Κοιτάξτε, έπεσα από τα σύννεφα. Ζήτησα να γίνει μια καταγραφή του δυναμικού της πόλης και μου λέγω ότι δεν περίμενα ένα τέτοιο δυναμικό τεράστιο που υπάρχει στην πόλη, και που δεν το είχα μάθει, αλλά δεν το ξέρουν και οι περισσότεροι που είναι από την πόλη. Δηλαδή υπάρχει τόσο μεγάλος αριθμός παιδιών που ασχολούνται με θέματα πολιτισμού, είτε σε σχολές χορού, είτε σε σχολές μουσικής, είτε σε σχολές θεάτρου, δηλαδή σε χώρους που δημιουργείται ο αυριανός καλλιτέχνης, που δουλεύεται το πνεύμα, το σώμα και η ψυχή του νέου ανθρώπου προς τον πολιτισμό. Είναι τόσο μεγάλος αυτός ο αριθμός, αλλά είναι και τόσο μεγάλος επίσης ο αριθμός των συλλόγων που ασχολούνται με τον πολιτισμό και που οι περισσότεροι αυτούς παράγουν πολιτισμό, που ειλικρινά έπεσα τα σύννεφα. Και απόρρισα πώς τόσα χρόνια κανείς δεν σκέφτηκε να μάθει λίγο αυτά τα στοιχεία. Ευτυχώς που υπάρχει αυτή η προσπάθεια της πολιτιστικής πρωτεύουσας και αρχίσαμε πια και κάνουμε αυτή την καταγραφή και θα έχουμε πλήρη στοιχεία σε λίγο για όλο αυτό το δυναμικό, το οποίο εμείς θέλουμε να καταγραφεί, να υπάρχει, να τους πείσουμε για την προσπάθειά μας, να τους ενεργοποιήσουμε και να τους φέρουμε κοντά τον ένα στον άλλον. Το θεωρώ ευτύχημα, και αν τυχόν δεν πάει καλά η προσπάθεια της Λάρισσας πολιτιστικής πρωτεύουσας και αν υπάρχει οποιοδήποτε θέμα και δεν προχωρήσουμε, και μόνο αυτό το σημαντικό κομμάτι που το δυναμικό θα βγει στην επιφάνεια και θα βρούμε τρόπους να διαχειριστεί στη χώρα και στην Ευρώπη, είναι ένα σημαντικό κέρδος. Για μένα είναι εξαιρετικά μεγάλο κέρδος. Από προσωπικότητες της Λάρισσας, από όλους τους χώρους των οραμάτων, των τεχνών, της επιστήμης, ανθρώπους που ήρθαν να στηρίξουν? Έχουμε αρκετά ονόματα, ίσως όχι τόσα πολλά σε αριθμό όσο εγώ θα ήθελα. Υπάρχουν
ονόματα γνωστά, ας πούμε, σαν την Παπαθανασίου ή σαν την Άννα τη Βαγενά, που υπάρχει τόση αυτά που έχουν κυκλοφορήσει και στην ιστοσελίδα και στο βιβλίο που έχουμε βγάλει, αλλά δεν είναι τόσα πολλά. Πολλά από αυτά έχουν δηλώσει την υποστήριξη, αλλά δεν έχουν κάνει ακόμα το έγγραφο υποστήριξης. Εγώ έχω επαφή με πάρα πολλούς, που όχι μόνο είναι θερμοί υπέρ, αλλά ακόμα δεν έχουν στείλει το έγγραφο. Ας πούμε, ξέρω, είναι ο Γιώργος Λαζόκας, ο οποίος όχι μόνο τρελάθηκε με την πρόταση αυτή και μου λέει: ό,τι θέλεις, είμαι εδώ και προχώρα. Λοιπόν, αλλά θα τον δω τώρα αυτές τις μέρες, θα του πω: βάλε και την υπογραφή. Ο Γιώργος Οζιάκας, ο σκηνογράφος, που είναι υψηλού επίπεδου καλλιτέχνης. Λοιπόν, μίλησα μαζί του, μου λέει: ό,τι θέλεις, προχώρα. Έχω κάνει τη στιγμή που είμαι πληγμένος, όμως είμαι μαζί σου, προχώρα. Υπήρξαν τέτοιες φορές. Η Μάρα η Καρέτσου είναι έξω, την περιμένω τώρα, θα έρθει αυτές τις μέρες να μιλήσω μαζί του. Πάντως, επεκτείνω αυτές τις επαφές και ελπίζω ότι ως το τέλος θα μεγεθυνθεί αυτός ο κατάλογος. Ναι. Εκτός από τους Λαρισαίους, τους απλούς πολίτες, τους φορείς, αλλά και τις προσωπικότητες που στηρίζουν με το δικό τους τρόπο ο καθένας αυτή την προσπάθεια, εσείς ως καλλιτεχνικός διευθυντής και η ομάδα έργου, τι έχει προγραμματίσει για να ενισχύσει την πρότασή μας για το επόμενο διάστημα? Είναι μερικά μυστικά που δεν μπορώ να πω. Έτσι. Ακόμα. Αλλά θα αφήσω έτσι μια γεύση περίπου, έτσι μια αίσθηση στην ατμόσφαιρα. Από το φάκελο υποψηφιότητας υπάρχει μια υποχρέωση να αναφερθεί τι υπάρχει δυναμικό σήμερα, τι θέλει ο κόσμος και αν υπάρχουν κάποιες εκδηλώσεις που μπορούν να αποδείξουν ότι ο κόσμος της Λάρισσας, οι οργανώσεις της Λάρισσας, ο πολιτισμός της Λάρισσας υποστηρίζει αυτή την προσπάθεια. Επίσης, εγώ, χωρίς να είναι υποχρέωση, αισθάνομαι ότι σε αυτό που έχω στο μυαλό μου να κάνω, πρέπει να κάνω κάτι που να δώσω την ευκαιρία να δουν και οι Λαρισαίοι τι εννοώ, αλλά και αυτοί που θα μας κρίνουν για το αν θα προχωρήσουμε ή αν θα πάρουμε τον τίτλο, τι εννοώ στην εφαρμογή της πράξης αυτής που έχω στο μυαλό μου. Γιατί θα προτείνω κάτι συγκεκριμένο, με ανάλυση και με λεπτομέρεια τι είναι. Αλλά πρώτος που κοιτάξτε, να, αυτό είναι αυτό. Το εφάρμοσα ήδη σε μια πρώτη ενέργεια και δείτε πώς εφαρμόστηκε και ποια είναι τα αποτελέσματα. Με αυτή λοιπόν την έννοια, ένας από τους λόγους που θα δω είναι να δω τους φορείς της πόλης και να οργανώσω αυτή την ιστορία μιας τουλάχιστον συγκεκριμένης εκδήλωσης δικής μας του οργανισμού. Αν υπάρξουν άλλες εκδηλώσεις από φορείς, θα το μάθω ή θα βοηθήσω αν χρειαστεί, αλλά εκεί πρέπει μόνοι τους να κινηθούν, όχι με τη δικιά μας καθοδήγηση. Δηλαδή, αν θέλει, ας πούμε, το μουσικό γυμνάσιο να κάνει εκδήλωση πέρα αυτής, πρέπει να το κάνει αυτό. Δεν πρέπει να του πω εγώ κάνει αυτό και να το πάρω να το κάνει. Γιατί έτσι φαίνεται ότι δεν είναι μεθοδευμένο, είναι μια συμμετοχή που άλλος την κάνει γιατί πιστεύει ότι πρέπει να γίνει. Και θα τους καλέσω σήμερα να κάνουν όσα από αυτά μπορούν. Όμως τουλάχιστον μια εκδήλωση και πιθανότατα δύο που θα είναι σχετικές με το πνεύμα, θα είναι πανευρωπαϊκού επίπεδου όμως και θα έχουμε μεγάλο αριθμό ξένων που θα έρθουν για αυτή την εκδήλωση και θα είναι ενταγμένοι στο πνεύμα της πρότασής μας, πιστεύω ότι θα κάνουμε μέσα στον Οκτώβριο. Η πρότασή μας έχει μορφοποιηθεί σε σημαντικό βαθμό? Όχι, όχι. Έχουν έρθει αρκετές προτάσεις, τις οποίες μελετάμε. Όμως, όπως είχα πει και στη συνέντευξη τύπου, δεν είμαστε χωρίς όπλα, ας πούμε, και περιμένουμε αν θα βγει κάτι συγκεκριμένη πρόταση. Υπάρχει μια ιδέα πάρα πολύ καλή. Κάποιες προτάσεις την βοηθάνε να μπορέσει να ενισχυθεί, αλλά αυτό είναι το μεγάλο θέμα, το οποίο όχι μόνο εμείς, αλλά και καμιά άλλη υποψήφια πόλη δεν το αποκαλύπτει ακόμα τι θα κάνει, για πάρα πολλούς και ευνόητους λόγους. Υπήρξαν προτάσεις πολύ αξιόλογες αυτές που ήρθαν για να ενισχύσουν τη φαρέτρα της Λάρισσας? Υπήρξαν μερικές οι οποίες ήταν εξαιρετικές από πλευράς σκέψης, υποστήριξης και οργάνωσης της σκέψης. Δηλαδή είδα κάποια κείμενα τα οποία κυριολεκτικά τα ζήλεψα. Δηλαδή έλεγα, αχ, να μπορούσα και εγώ να γράψω έτσι τόσο πολύ, δεν τα ζήλεψα. Έχουν κάποιες όμως μικροαδυναμίες. Δηλαδή η πολιτιστική πρωτεύουσα, όπως και το κάνεις, δεν γίνεται για μια πόλη, γίνεται για την Ευρώπη. Η πολιτιστική πρωτεύουσα γίνεται για να
Πού είναι οι Ευρωπαίοι, εδώ κάτι γίνεται, με ενδιαφέρει. Ή αφορά και μένα. Και μετά υπάρχουν τα θετικά για την πόλη. Συνεπώς πρέπει να έχεις κάτι που να υπάρχει ένα ενδιαφέρον προς τα έξω. Τι είναι αυτό, με ενδιαφέρει. Αλλά από αυτό το ενδιαφέρον να το συνδέει σε κάποιο βαθμό με την πόλη, γιατί δεν μπορώ, ας πούμε, εγώ να έρθω να πω η επίδραση των άστρων στην Παλήρια τάδε και να το κάνω εγώ ως Λάρισα. Δεν έχει κανένα νόημα. Μπορεί να ενδιαφέρει τους Ευρωπαίους, αλλά δεν έχει κάποιο νόημα να το κάνω εγώ ως πόλη, ας πούμε. Λοιπόν, να έχω κάτι που να άπτεται και κάπως το δικό μου χώρο, όμως κυρίως να άπτεται του ευρωπαϊκού χώρου. Με αυτή λοιπόν την έννοια, αυτές οι προτάσεις που ήταν εξαιρετικά καλές, είτε υπολείπονταν σε ένα από τα δύο, είτε ήταν πολύ καλές και ιδανικές, αλλά ίσως όχι για πολιτιστική πρωτεύουσα, ίσως για μια αρχιτεκτονική πρωτεύουσα. Δηλαδή για κάποιον άλλον χώρο. Θα ήταν εξαιρετικές. Εγώ όμως έχω μια δέσμευση που είναι συγκεκριμένες οι προτάσεις. Και δεύτερον, αυτό που μετράει είναι να αφορά στην Ευρώπη, να σχετίζεται με την πόλη, αλλά και να συνδέεται και με μια σειρά εκδηλώσεων. Διότι η πολιτιστική πρωτεύουσα, όπως το λέει ρητά στην απόφαση και στην οργάνωσή της, απευθύνεται στους δημιουργούς πολιτισμού και σε εκδηλώσεις που έχουν σχέση με τον χώρο του πολιτισμού. Με τις 9 τέχνες, εν πάση περιπτώσει. Συνεπώς, το να κάνω μια εκδήλωση, ας πούμε, και να φωνάξω κάποιες γυναίκες να πλέξουν, για ένα παράδειγμα, γιατί υπάρχει ένα ενδιαφέρον για το πώς πλέκαν, πώς πλέκουν και τα τέτοια. Και τι να το κάνω, πώς να το δέσω. Άντε κινηματογραφικά να βρω έναν τρόπο. Αλλά με τη μουσική τι να κάνω, με την ποίηση τι να κάνω, με τον χώρο τι να κάνω. Δηλαδή δυσκολεύουν και από πλευράς οργάνωσης αυτού του συγκεκριμένου αντικειμένου που έχει η πολιτιστική πρωτεύουσα. Μας δίνετε μια μικρή υποψία της σκέψης σας γενικότερες για τη διεκδίκηση. Το παλεύω. Λίγα έτσι αχνά πράγματα αφήνω, με την έννοια ότι υπάρχουν ψήγματα από αυτά που μου έρχονται, τα οποία δένουν πάρα πολύ καλά με την ιδέα που έχω και μου έχουν δώσει πολύ κουράγιο και μου έχουν δυναμώσει αυτή την υποστήριξη πάρα πολύ. Δηλαδή εξαιρετικά πολλές σκέψεις. Βέβαια, ο πολύς ο κόσμος, και τον ευχαριστώ βέβαια, ας πούμε, κάθισε και δούλεψε πολλές προτάσεις, αλλά κυρίως με εκδηλώσεις. Δηλαδή να κάνουμε αυτό και να γίνει και εκείνο και να το κάνουμε έτσι και να το κάνουμε αλλιώς κτλ. Λοιπόν, εγώ θα τους ευχαριστώ όλους, θα τους απαντάω σε όλους και τους ευχαριστώ. Και πολλά από αυτά θα τα χρησιμοποιήσω, δεν τα πάνε χαμένα. Αλλά μετά πια είναι μια άλλη δουλειά. Είναι ένα εντελώς διαφορετικό αντικείμενο. Μετά πλέον, όταν θα φτάσουμε εκεί και θα πάρουμε τον τίτλο, εκεί δεν θα είμαι εγώ πια σαν καραμιά στον κάμπο. Εκεί πια θα κάνω πενταμιλείς επιτροπές κατά χώρο, puis θα βάλουν κάτω, θα στρωθούν κάτω και θα δουλέψουν. Θα μαζέψουν χώρο, υλικό, προτάσεις, σκέψεις και μετά εγώ με μία από την Ακαδημία τα κατασταλάζω, θα παίρνω αυτό που πρέπει και θα βγει κάτι που θα είναι υψηλού επίπεδου, με παραγωγή και με πρωτοβουλία της ίδιας της βάσης της Λάρισσας από κάτω, αλλά ψαχμένα όμως και πάρα πολύ δυνατά. Εκεί θα παίξουν όλες αυτές τις προτάσεις του κόσμου. Αλλά είναι άλλη δουλειά, είναι άλλη εποχή. Σκιαγραφείτε, κύριε Βουλγαράκη, μια ποιοτική πρόταση της Λάρισσας για να διεκδικήσει τον τίτλο. Έχουμε όμως άλλες 15 ελληνικές πόλεις που επίσης διεκδικούν. Το Μάλα δεν βλέπω. Αλλά ψάξεις το μαθαίνεις. Ναι, 15. Κάποιοι ξεκίνησαν πολύ νωρίτερα από εμάς. Και σίγουρα η κάθε υποψηφιότητα. Με πληγώνετε τώρα με πληγώνετε. Και σίγουρα η κάθε υποψηφιότητα θα έχει τα δικά της πλεονεκτήματα. Μπορούμε να δώσουμε ένα στίγμα ποιες είναι ισχυρές, αν ξεχωρίζουμε κάποιες που είναι πιο δυνατές ως υποψηφιότητες. Κοιτάξτε, επειδή ο χώρος είναι χώρος πολιτισμού, εγώ θα ξεκινήσω με κάτι που το έχω ήδη πει, δεν είναι η πρώτη φορά, αλλά το παραλαμβάνω μόνο και μόνο για να δώσω το στίγμα και να παρακαλέσω να το δουν όλοι, αν μπορούν έτσι. Ότι εγώ δεν νιώθω ότι γίνεται αγώνας νοκάουτ και ότι είμαι ανταγωνιστής κάποιον. Εγώ νιώθω ότι δίνω ένα ωραίο αγώνα, ενεργοποιώ την πόλη για έναν ωραίο αγώνα, με τις ιδέες τις καλύτερες που μπορούμε. Λοιπόν, και όποια αρέσει σε κάποιους εντελώς τρίτους και αντικειμενικούς, ας προχωρήσει. Λοιπόν, αυτή λοιπόν την έννοια συναγωνιστικά το βλέπω και όχι ανταγωνιστικά. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή η όλη μου διαδρομή στον χώρο του πολιτισμού, επί πολλές δεκαετίες τώρα, έχει να κάνει ότι
εκεί όπου έχω ασχοληθεί, είτε στο βιβλίο, είτε στην όπερα, είτε στο φεστιβάλ, όλη μου δουλειά είχε να κάνει άμεσα σχέση με την ποιότητα. Εκεί δεν έκανα ποτέ έκπτωση και ούτε έχω σκοπό να κάνω. Και αν τυχόν φανεί ότι μπορεί να ζητηθεί ή να υπάρχει επιθυμητή έκπτωση, εγώ δεν θα συνεχίσω. Για μένα είναι όρος εντελώς απαραβίαστος. Προτιμώ να κάνω 10 εκδηλώσεις και όχι 50 ή 100, 10, μόνο 10, αλλά να είναι στο επίπεδο που πρέπει. Η ίδια δε η Ευρώπη δεν ζητάει μεγάλο αριθμό εκδηλώσεων. Η ίδια η Ευρώπη θέλει εκδηλώσεις που να ενδιαφέρουν τον πολιτισμό και να είναι και καλές. Λοιπόν, εγώ εκεί δεν θα κάνω έκπτωση, γι' αυτό και η εκδήλωση που τώρα ετοιμάζουμε να κάνουμε στον Οκτώβρη είναι λίγος ο χρόνος, αλλά με την πίεση που θα πέσει και με την υπεράνθρωπη δουλειά που θα γίνει, θα το καταφέρω να είναι ποιοτικά καλή. Και επειδή το φοβάμαι, θα πέσω με τα μούτρα και δεν θα κοιμάμαι κιόλας για να μπορέσω να το πετύχω, γιατί ο χρόνος δεν είναι πολύς. Όμως θα είναι ένα δείγμα τι εννοούμε ευρύτητα στη σκέψη, στην εφαρμογή και πώς εννοούμε τη συμμετοχή της Ευρώπης. Υπό αυτή λοιπόν την έννοια, ναι, θα υπάρχει μια ποιοτική δουλειά. Τώρα, μέσα στους συναγωνιστές υπάρχουν πολλές πόλεις. Δηλαδή, είμαστε εμείς, ο Πειραιάς, η Ρόδος, η Σύρος, η Σάμος, η Ελευσίνα με την Σαλαμίνα. Είναι η Καλαμάτα, η Τρίπολη, τα Γιάννενα, Σπάρτη, Μονεβασιά, Μιστράς. Είναι η Καβάλα, η Ταχανιά, η Χαλκίδα, ο Βόλος και πιθανότατα θα είναι και η Κέρκυρα. Μεγατήρια. Τώρα, πολλοί από αυτούς ξεκίνησαν πολύ πριν. Μα πολύ πριν όμως. Αυτό που με δυσκολεύει και δεν το κρύβω, και δεν υπάρχει άλλος λόγος να το κρύβω, είναι η λογική σκέψη. Ότι όταν ένας ξεκινάει 1-1,5 χρόνο πριν είναι πιο μπροστά από σένα. Φυσιολογικό είναι. Θα πω όμως ότι εδώ έχει επιδειχθεί σε εμάς μια αυταπάρνηση και ένα πνεύμα πρωταθλητή σπρίντερ που με το τρέξιμο που κάνει καλύπτει πολλά από τα θέματα του χρόνου. Θα καλύψουμε σχεδόν τα περισσότερα. Αν τα καταφέρουμε όλα, εγώ θα είμαι και ευτυχής, εξουθενωμένος μένα, αλλά ευτυχής. Όμως δεν μπορώ και να το αλλάξω. Εγώ τον Απρίλη είχα την κλίση να ασχοληθώ. Μιλάμε για 2 μήνες. Και μέσα σε 2 μήνες έχουν γίνει πράγματα που θα ήθελαν πολλούς μήνες να γίνουν. Και αυτό γιατί υπάρχει μια ομάδα στήριξης για την τεχνική του φακέλου, η εταιρεία Μύρτος που είναι εξαιρετική. Υπάρχει εδώ μια ομάδα στήριξης που είναι πάρα πολύ καλή και το πιο σημαντικό είναι ότι έχω δέσει μια χημεία με τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού που με μια ματιά και με μια κουβέντα συνεννούμαστε. Λοιπόν, οπότε αυτό με διευκολύνει πάρα πολύ να κερδίσω χρόνο. Δηλαδή, αντί να κάθομαι όταν έρχομαι εδώ και είναι πολύτιμος ο χρόνος να εξηγώ ή να αναλύω, με το που ρίχνω τη σκέψη, αυτόματα υπάρχει εκείνο και τελειώνουμε. Αυτό μας έχει δώσει πολύ μεγάλη ανάσα. Και πιστεύω ότι έχει δει και ο ίδιος πολύ σημαντικό το θέμα της καταγραφής ατόμων και συλλόγων και το έχει πάρει πολύ ζεστά και πολύ δυνατά. Και αυτά είναι 3 παράγοντες που μας βοηθήσαν. Βγάζω τον Δήμαρχο απ' έξω, γιατί δεν είναι σωστό να τον έχουμε σαν την αρκούδα στον Αρκοδιάρη, ότι είναι και ο Δήμαρχος. Είπε εδώ είναι, ό,τι θέλετε, προχωράμε. Οπότε τον έχουμε, ξέρουμε τον έχουμε δίπλα, δεν τον ενοχλούμε το λιγότερο που μπορεί, μόνο και μόνο αν υπάρχει λόγος. Ή ξέρουμε ότι είναι δίπλα. Έχει τόσα άλλα, εδώ είμαστε εμείς και πέφτουμε με τα μούτρα. Συνεπώς θέλω να πιστεύω ότι θα κερδίσουμε τον χρόνο που έχουμε χάσει. Εμείς εδώ ως πόλη δεν έχουμε διάφορες ιδιαιτερότητες που έχουν πολλοί από αυτούς. Πιστεύω ότι ας πούμε η Σύρος θα παίξει με όλα τα κυκλαδονίσια. Λοιπόν, εμείς ήδη η διπλανή πόλη θα είναι ανταγωνίστρια. Τι να παίξω. Ήδη ο Βόλος από δίπλα είπε ότι θα καταθέσει πρώτας. Λοιπόν, οι άλλοι έχουν να παίξουν με το 21, με το Μιστρά, με το Βυζάντιο, τα αρχαία. Έχουν πάρα πολλά θέματα και ενδιαφέροντα. Το σημαντικό είναι ότι σε πολλά μέρη από αυτά έχει γίνει μια δουλειά τέτοια που ήδη προχωράει. Δηλαδή η Καλαμάτα ήδη προχωράει σε διεθνή φεστιβάλ χοροδιών και τέτοια στο πνεύμα αυτό που είναι. Λοιπόν, εμείς δεν έχουμε τον χρόνο να κάνουμε κάτι τέτοιο. Θα έλεγα επίσης ένα πολύ σημαντικό που εμείς δεν το έχουμε είναι ότι πολλοί από αυτούς έχουν προσφορές και χορηγίες για το έργο που κάνουν.
Σε σχέση με το budget που έχει η Λάρισα για την υποψηφιότητα, 170.000 τώρα ευρώ, δεν είναι πολύ μικρό για μια τέτοια υποψηφιότητα. Είναι πάρα πολύ μικρό και δεν ξέρω αν μπορεί να φτάσει και ακόμα και σε ό,τι σχεδιάζουμε μέχρι τότε να κάνουμε. Και επειδή ακριβώς είναι πολύ μικρό, είναι ένας από τους λόγους που εγώ δεν ζήτησα αμοιβή. Δεν για την αμοιβή, για άλλους λόγους επίσης το έκανα, θα το πω κάποια στιγμή, αλλά είναι επίσης ήταν και αυτός ένας άλλος λόγος. Αλλά μιλάμε ότι οι άλλες πόλεις ξοδεύουν εξαιρετικά, έχουν ένα εξαιρετικά υψηλό μπάτσετ και μια προετοιμασία επί τόσο καιρό, ας πούμε, που δεν υπολογίζουν. Όμως έχουν χορηγούς. Δηλαδή, όταν έχεις τον Κώστα Ναβαρίνο στην Καλαμάτα, που φιλοξενεί τους πάντες και προσφέρει, και όταν έχει την Ελσία που είναι από εκεί και λέει: εδώ είμαι ό,τι θέλετε και προχωρήστε και μεταφέρει. Με συγχωρείτε, είναι πολλά τα λεφτά. Λοιπόν, εμείς εδώ δεν είχαμε κάποιον από τη Λάρισα, δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε, αν μας ακούει, αν μας διαβάζει, ας το σκεφτεί, μια χορηγία, ας πούμε, για την αντιμετώπιση. Ίσως το τσίμα να βοηθήσει, γιατί σε λίγο δεν θα έχει πια νόημα, γιατί δεν θα μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω, δεν θα προλάβουμε για κάτι σοβαρό. Αλλά εκεί δεν είχαμε, ομολογώ, συμπαράσταση. Έστω και μια μικρή παιδιά δεν έχουμε, αλλά να πάρτε 1.000 ευρώ να βοηθηθείτε. Θα ήταν μια κίνηση θέλησης. Αλλά δεν πειράζει, θα τα βγάλουμε πέρα. Υπήρξε μια κριτική από την αντιπολίτευση για το budget, για τα οικονομικά. Είπατε και στην πρώτη κουβέντα που κάναμε όταν ανακοινώσατε την υποψηφιότητα της Λάρισσας στην πρώτη επίσημη συνέντευξη τύπου και προσκαλέσατε όλους τους Λαρισαίους η πρόταση να είναι όλων. Σας ενοχλεί αυτή η κριτική που γίνεται αυτή την περίοδο? Κοιτάξτε, εγώ δεν ξέρω αν παρεξηγηθώ ή αν στραφούν εναντίον μου, ας πούμε. Εγώ, κοιτάξτε, δεν κλείθηκα εδώ πέρα επειδή ανήκω σε έναν χώρο. Δεν είναι άλλα πράγματα. Όλοι ξέρουν που ανήκω. Έχω σχέση με τον χώρο που σήμερα είναι στον Δήμο, σε εγώ πλειοψηφία. Οπότε δεν να πει ότι επελέγει για αυτό το πράγμα. Υπό αυτή την έννοια μπορώ και να μιλήσω και να κάνω κριτική, γιατί δεν με ενδιαφέρει. Έτσι, εγώ εδώ ήρθα μόνο για πολιτισμό και τίποτα παραπάνω. Υπό αυτή την έννοια, εγώ δεν μπορώ να κανονίσω πώς θα χειριστεί ένα αντιπολιτευτικό λόγο ο οποιοδήποτε συνδυασμός ή το οποιοδήποτε κόμμα. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι όταν δίνεται η μάχη, δεν είναι αυτό το θέμα που πρέπει να απασχολήσει. Να τελειώσει η μάχη, ή θα κερδιθεί ή θα χαθεί, ένα από τα δύο θα γίνουν, και εκεί πια έχει κάθε νόμιμο λόγο ο καθένας να πει: ελάτε εδώ, 10 ευρώ δεν με νοιάζει. Τι έγιναν? Και εκεί αυτός που τα έχει δώσει θα έχει επίσης να πει αυτό ή εκείνο. Δηλαδή εκεί μπορούν να συζητήσουν και να τα βρουν και να συζητούν. Αλλά τώρα που εγώ κάνω μια προσπάθεια να βγάλω άκρη σε αυτό το χάος, το τεράστιο που υπάρχει και που θα το βάλω σε θέση και να μην πάρω την πρωτεύουσα. Η Λάρισα θα είναι διαφορετική μετά από αυτή, να είστε βέβαιος γι' αυτό. Λοιπόν, και βλέπω, ας πούμε, ότι υπάρχουν δυνατότητες, κάνουν οι πάντες εκδηλώσεις. Εμείς δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε. Και ότι γίνεται η κουβέντα και αυτά που πάνε. Και μάλιστα δεν βγήκε κανείς να πει: εσείς 170. Αν έπαιρνε και ένα 30 βουγαράκι, ήταν 200. Είμαστε ήδη 30 πιο κάτω. Να το πούνε σαν μπράβο στον Δήμαρχο που προχωράει και είναι λιγότερο το μπάτζετ. Και που ξέρω ότι ο Δήμαρχος θα ψάξει να βρει μικροπραγματάκια με την εταιρεία που έχει αναλάβει την υποστήριξη του φακέλου για να μειώσει αυτό το μπάτζετ. Να βγάλει από κάπου. Κάτι θα κάνει. Δεν το πάει έτσι. Δεν τα έχει τα λεφτά για διάθεση. Αυτό είναι δικό του θέμα, δεν με νοιάζει. Όμως εγώ τώρα που δίνω τη μάχη μόνος, με τον αντιδήμαρχο δίπλα και με μια ομάδα που τρέχει και δουλεύει ενάντια σε χιλιάδες πράγματα, και να βλέπω ότι γίνεται θέμα στο Συμβούλιο, αμάν πείτε μας πώς διαχειρίζεται οικονομικά, είναι πολύ νωρίς. Και δεν είναι το μπάτζετ το μεγάλο. Δεν το κρίνω, μπορεί να το κρίνω ότι είναι ναι, αλλά για αυτόν τον χώρο, για αυτή τη δουλειά και μπροστά στα μπάτζετ των άλλων συναγωνιστών, το βρίσκω ότι είναι πολλαπλάσιο. Είναι υποπολαπλάσιο και ότι δεν είναι τουλάχιστον τώρα. Αφήστε Οκτώβρη-Νοέμβρη να φύγει ο φάκελος, διαβάστε τα αντίγραφα του φακέλου που θα σας δώσουμε, να δείτε τι έχουμε σκεφτεί, πώς έχουμε κινηθεί, τι έχει γίνει, και μετά έχετε όλο το νόμιμο δικαίωμα. Προσωπείτε κόσμο. Να βγείτε και να πείτε: έλα εδώ, τι έκανες, πώς αξιόπισες, τι έγινε. Το κατανοώ, αλλά όχι τώρα. Σήμερα, 20 μέρες μετά
παρά το γεγονός ότι μπαίνουμε στην καρδιά του καλοκαιριού στο Θεσσαλικό κάμπο, στην πρωτεύουσα της Θεσσαλίας, εσείς είστε εδώ μαζί με την ομάδα, ανεβάζετε ρυθμούς για να κερδίσουμε το στοίχημα. Ποιο μήνυμα θέλετε να στείλετε αυτή την περίοδο στους Λαρισαίους, είτε μένουν στην γενέθλια πόλη, είτε δημιουργούν σε οποιαδήποτε γωνιά του πλανήτη? Ένα μήνυμα για μένα είναι το πολύ σημαντικό που πρέπει να περάσει σε όλους, ότι κανείς δεν ζει μόνος σε μια πόλη. Μια πόλη σημαίνει ότι ζω με τον άλλον μαζί. Προσέχω να μην βρωμίσω το σπίτι του ή αυτό το δικό μου, να μην τον βρίσω ή να μην με βρίσει, να είμαι ευγενικός μαζί του ή με αυτόν που δεν μπορεί ή με αυτόν που έχει ανάγκη, και να δημιουργώ έναν πολιτισμό όχι για μένα, για τον άλλον και για τον άλλον, που να έρθει, να δει, να μην κριτικάρει, να μην μαζί του, να πάω εγώ. Αυτά είναι πολιτισμός. Είναι αυτό που η Ευρώπη λέει κουλτούρα, είναι αυτό που εμείς όλα τα χρόνια λέμε ότι είναι πολιτισμός. Η πόλη έχει τέτοια δυναμική που δεν πρέπει να την αγνοεί. Πρέπει λοιπόν αυτή να την αναδείξουμε, να βοηθήσουν όλοι να βγει στην επιφάνεια αυτό το δυναμικό και να δουλέψει για την βελτίωση αυτής της πόλης και κυρίως των νέων ανθρώπων αυτής της πόλης. Αυτό είναι το δικό μου μήνυμα. Εκεί να στοχεύσω και να πω ότι έχει τόσα ταλέντα. Αν δείτε τους χώρους που έχουν πάει οι παιδιά της Λάρισσας, είναι εξαιρετικά μεγάλα ταλέντα. Αν δείτε τι έχουν τραβήξει μέχρι να γίνουν ταλέντα, θα δείτε ότι εκεί θέλουν βοήθεια τα δικά μας παιδιά. Να δούμε πώς μπορούμε να τα στηρίξουμε σε αυτόν τον αγώνα που κάνουν, γιατί σε αυτόν τον αγώνα είναι ένας που πάει μπροστά, αλλά άλλοι 20 που έρχονται μετά και είναι κοντά. Δεν μπορεί να είναι όλοι το number 1, αλλά number 2 είναι πολλοί, number 3 περισσότεροι, και χωρίς όλους αυτούς δεν υπάρχει ο ένας. Ο ένας γίνεται αν υπάρχουν πολλοί. Ένα λουλούδι μέσα σε κουμαράκαθα δεν ανθεί. Σβήνει. Υπό την έννοια να αγαπήσουν το θέμα, την πρωτεύουσα, αλλά την πρωτεύουσα κάποια στιγμή τελειώσει. Η Λάρισα όμως συνεχίζει. Δώστε βάση στο υλικό που υπάρχει. Δείτε τι υπάρχει, μάθετε τι υπάρχει και βγάλτε το στην επιφάνεια. Όλοι με μια συνεργασία. Εγώ προσωπικά που έχω 50 χρόνια που έφυγα από την πόλη και δεν είχα την πληροφόρηση, βλέποντας τους φορείς και τον κόσμο που είδα, τη σωρία που έχουμε καλλιτεχνών, γλυπτών, ποιητών, συγγραφέων, έχουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό. Και αξιόλογο δεν είναι έτσι μια κουβέντα. Βλέπω για πολύ αξιόλογους ανθρώπους. Βλέπω έργο τους και λέω ότι εδώ μιλάμε για ένα επίπεδο. Και δεν τους ξέρει παρά, ίσως ένας συγγενής ή ένας γνωστός, και δεν τους ξέρει η ίδια τους πόλη. Είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να μην ξέρουν όλοι τους 10 ζωγράφους που υπάρχουν? Εντροπή από το Θεό δηλαδή. Ρώτησα άνθρωπο που έχει μια σχέση, ας πούμε, για όνομα και μου λέει δεν τον ξέρω. Και μου λέει άλλο αντίστοιχη τη δουλειά του, μέσα αυτή η εκπληκτική δουλειά. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτά πρέπει να τελειώνουν στην Λάρισα. Και αυτό που θέλω να μείνει από μένα, να τελειώσει αυτή η ιστορία, είναι η μικρή μου συμβολή στο να αλλάξει αυτό το πράγμα στην πόλη. Και μια τελευταία ερώτηση, αν επιτρέπετε, προσωπική. Γιατί δέχτηκατε να δείτε αμνηστία αυτή την περίοδο? Λόγω της κρίσης ή υπήρχε κάποιος άλλος ιδιαίτερος λόγος? Κοιτάξτε, θα το πω, δεν το έχω πει, δεν με έχουν ρωτήσει ποτέ. Είναι η πρώτη φορά που με ρωτάνε. Σαφώς ένας από τους λόγους είναι ότι είδα ότι υπάρχουν παράπονα για τον μπάτσετ και τον μπάτσετ. Μα τι λέτε τώρα, εγώ θα το πάω έτσι. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, εγώ κατάγομαι αυτή την πόλη. Γεννήθηκα σε αυτή την πόλη, έφυγα πάρα πολύ νέος. Αλλά στην πόλη έζησαν οι γονείς μου, πέθαναν και είναι θαμμένοι οι γονείς μου. Οπότε με ενδιαφέρει αυτή η πόλη να μπορέσει να προχωρήσει και νιώθω ότι το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να βάλω τις ιδέες μου, την πείρα μου, τη γνώση μου και τη δουλειά μου για να γίνει κάτι. Συνεπώς, αυτά δεν πληρώνονται οικονομικά. Σε μια δύσκολη εποχή που ζούμε, που όλοι έχουμε οικονομική ανάγκη, για μένα τα χρήματα ήταν εξαιρετικά βοηθητικά και θα ήταν χρειαζόμενα. Όμως δεν με ενδιαφέρει αυτό. Συνεπώς, ένας από τους λόγους λοιπόν είναι ότι το κάνω μια προσφορά στη μνήμη του πατέρα μου και της μάνας μου, που είναι εδώ θαμμένοι, εδώ ζήσαν και εδώ μεγαλώσαν. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Επίσης το κάνω μια προσφορά στο Δήμο της Λάρισσας, στο Δήμο της Λάρισσας, διότι σε ανύποπτο χρόνο από πριν έκανε την τιμή να τιμήσει τη μνήμη του πατέρα μου και έδωσε σε μια πόλη της Λάρισσας το όνομά του. Σε ένα Δήμο, σε μια οδό. Και έτσι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια οδός Βουλγαράκη, Δαμιανό. Αυτό για μένα είναι κατάλληλο. Κύριε Βουλγαράκη, σας ευχαριστούμε πολύ.